ψωμάνθρωπος και η μάγισσα. Ο θείο Τζαμ, όπως πάντα, ξυπνάει πρωί-πρωί και αρχίζει να φουρνίζει. Λα, το καλό μου το φουρνάκι, πιείτε το καλό ψωμάκι, ζεστό και πολύ νόστιμο ψωμάκι μου. Βοήθεια, βοήθεια, ψωμάνθρωπε! Βοήθεια, βοήθεια, ψωμάνθρωπε! Βοήθεια! Θεία Τζαμ, τι σου συμβαίνει, για πες μου. Αχ, μ' άκουσες ψωμάνθρωπε και θες να με βοηθήσεις, μπράβο! Βοήθεια, πεινάω! Ψωμάνθρωπε, βοήθεια, σώσε με! Τι συμβαίνει? Κάποιος πεινάει και με φωνάζει. Πρέπει να πάω αμέσως να τον βοηθήσω, Θεία Τζαμ, πρέπει να πάω. Και ο ψωμάνθρωπος πέταξε αμέσως και έτρεξε να βοηθήσει τον πεινασμένο. Πέτα μαγικό μου σκουπόξυλο με την πιο κακιά μάγισσα! Ποιος διάβολος είσαι εσύ και βγαίνεις μπροστά μου, λέγε! Εγώ είμαι ο ψωμάνθρωπος, κυρία Μάγισσα, ελπίζω να μην σε ενοχλώ. Ψωμάνθρωπος! Και πώς τολμάς και πετάς! Θα σου δώσω εγώ μια με το σκουπόξυλο να δεις τι ωραία που θα πετάσεις! Τι απέσια δάση που είναι αυτά. Πού βρίσκομαι τώρα? Τι είναι εδώ? Πολύ χαίρομαι που ήρθες, ψωμάνθρωπε. Ήρθε το τέλος της καλής σου τύχης. Σε λίγο θα ζαρώσεις και θα γίνεις μικρό σαν κουνούπι. Έλα λοιπόν, χρυσό μου, ζάρωσε. Ζάρωσε για να χαρώ, ζάρωσε. Ζάρωσε, ζάρωσε, ζάρωσε. Χαίρομαι που ζάρωσες. Πολύ ωραία τον έφτιαξες! Και έτσι θα πάω τη σούπα μου με τον ψωμάνθρωπο! Και η μάγισσα πήρε τον ψωμάνθρωπο σπίτι της. Είμαι η πιο κακιά μάγισσα στο χώρο των μαγισσών. Πώς τόλμησες και με έκανες έτσι μικρό? Κάνε με γρήγορα πως ήμουν, γιατί θα μου το πληρώσεις ακριβά. Είσαι αφάδης! Εδώ μέσα ρίχνω τα ψωμιά μου εγώ!
Θα σε φάω αργότερα με το δείπνο μου. Τι μπορώ να κάνω τώρα μέσα μου. Με κάνει μια σταλιά μου, κακιά παλιωμάγισσα και χτύψα με το κεφάλι. Πεινάω. Αχ, πόσο πεινάω. Ένας τίγρης στο τσουκάλι. Εσύ ήσουν ο πεινασμένος που με φώναζε να το σώσω. Τι μικρούλης που είσαι. Δεν έχω ξαναδεί ποτέ τόσο μικρό τίγρη. Αυτή η κακιά μάγισσα με έκανε μικρό. Τι λες, καλό μου τυγράκι. Έλα να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε για να χτυπήσουμε αυτή την κακιά μάγισσα μαζί. Έλα. Δεν έχω δύναμη να χτυπήσω την κακιά μάγισσα γιατί πεινάω. Αν φας εμένα θα δυναμώσεις αμέσως, μικρό μου τυγράκι. Το βλέπεις αυτό το κάρουπαλο εδώ, Αυτό έγινε τώρα που έπεσα εδώ κάτω. Φάτο, έχει μαγική δύναμη, έλα. Δεν σε πειράζει που θα σε φάω, ψωμάνθρωπε. Μαγικό μου τσουκαλάκι. Τι γίνεται εδώ, καλέ? Άξιμος! Καλέ, τι είναι αυτό? Κανένας δεν θα με πιάσει! Κανείς δεν πιάνει την κακιά μάγισσα! Στάσου, μάγισσα! Πιστεύω ότι αυτό το καπέλο που φοράει είναι η μαγική της δύναμη. Πρέπει λοιπόν να της το βγάλω αυτό το καπέλο. Κάνε με πιο μεγάλο! Κάνε με πιο μεγάλο! Μεγάλο! Άσε με κάτω! Άσε με! Μας φεύγει κουκουβάγια τώρα! Ζάρωσε κουκουβάγια! Ζάρωσε κουκουβάγια και γίνε πέτρα! Έλεος τη μάγισσα! Και τώρα είναι η σειρά σου, τυγράκι, έλα. Τώρα θα σου δείξω εγώ παλιωμάγισσα. Ζάρωσε μάγισσα και γίνε μια σταλιά. Ζάρωσε! Γλυκούλα είναι τώρα, έτσι μικρούλα που την έκανες. Τώρα πια δεν μπορεί να κάνει και κακό. Σ' αφήνω τώρα, τυγράκι, πρέπει να φύγω, γεια! Γεια σου, ψωμάνθρωπε, γεια σου! Σε ευχαριστώ πολύ για τη βοήθεια! Γεια σου, ψωμάνθρωπε, γεια σου! Καλή τύχη! Γεια σου! Ο ψωμάνθρωπος νίκησε την κακιά μάγισσα. Αν έχετε κάποιο πρόβλημα, κανέστε το. Θα έρθει σίγουρα να σας βοηθήσει, γιατί ο ψωμάνθρωπος είναι φίλος των καλών ανθρώπων. Καλή τύχη, ψωμάνθρωπε! Καλή τύχη! Έπαιξαν οι ηθοποιοί Βασίλης Καΐλας, Τάσος Κωστής, Σπύρος Μπιμπίλας, Κατερίνα Πετούση, Φάνη Πολέμη. Παραγωγή Αλέξια Ασκαρίδου. Η μεταγλώτηση έγινε στο στούντιο Cartoonist.